Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα μιλήσουμε για την ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση. Αυτή την κίνηση συντομογραφικά και την αναφέρουμε και ως EOMC, εντάξει, από τα αρχικά του τίτλου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι κίνηση είναι αυτή. Αρχικά πρόκειται για μια κίνηση όπου η ταχύτητα πλέον δεν είναι σταθερή. Φεύγουμε δηλαδή από την ευθύγραμμη ομαλή κίνηση, EOC, και πηγαίνουμε ένα βήμα παραπέρα. Στην περίπτωση δηλαδή όπου η ταχύτητα μεταβάλλεται. Για να δούμε όμως τι ακριβώς είναι αυτή η κίνηση, τι δηλώνει το ομαλά μεταβαλλόμενη. Το μεταβαλλόμενη σημαίνει ότι ναι μεν η ταχύτητα μεταβάλλεται, αλλά το ομαλά μας λέει ότι η ταχύτητα αλλάζει με σταθερό ρυθμό. Άρα πρόκειται για την κίνηση η οποία πρώτον γίνεται σε ευθεία τροχιά, και δεύτερον η ταχύτητα αλλάζει με σταθερό ρυθμό, μεταβάλλεται με σταθερό ρυθμό. Αυτό δηλώνει το ομαλά μεταβαλλόμενη. Ωραία. Αφού η ταχύτητα εδώ μεταβάλλεται και μας ενδιαφέρει το πόσο γρήγορα ή αργά μεταβάλλεται η ταχύτητα, αυτό σημαίνει ότι μας ενδιαφέρει ο ρυθμός μεταβολής της ταχύτητας. Ο ρυθμός μεταβολής της ταχύτητας ορίζει ένα νέο φυσικό μέγεθος που ονομάζεται επιτάχυνση. Και το συμβολίζουμε με το γράμμα α μικρό και πρόκειται για διάνυσμα. Εντάξει, τι εκφράζει η επιτάχυνση? Είπαμε τον ρυθμό μεταβολής της ταχύτητας. Ρυθμός μεταβολής της ταχύτητας. Άρα από αυτά που γνωρίζουμε θα μπορώ να γράψω και μαθηματικά τον ορισμό της επιτάχυνσης, δηλαδή να γράψω έναν τύπο, δηλαδή το α θα είναι το κλάσμα ΔΒ προς ΔΤ, μεταβολή της ταχύτητας δηλαδή προς το αντίστοιχο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, αυτός ο τύπος όπως τον έχω γράψει εδώ με τα δέλτα ισχύει για την περίπτωση της ευθύγραμμης ομαλά μεταβαλλόμενης κίνησης. Γιατί εδώ ο ρυθμός μεταβολής της ταχύτητας, το ΔΒ προς ΔΤ, είναι σταθερό. Εντάξει, αυτό σημαίνει ότι στην EOMC, στην ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση, η επιτάχυνση είναι σταθερή. Ωραία, δηλαδή μπορούμε να δώσουμε έναν διαφορετικό ορισμό για την ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση, δηλαδή ότι είναι η κίνηση με σταθερή επιτάχυνση. Ωραία. Άρα στην ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση το α είναι σταθερό, και όταν λέω το α εννοώ όχι μόνο η τιμή του, αλλά γενικά σαν διάνυσμα, ούτε η κατεύθυνσή του αλλάζει στην ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση. Από τον τύπο αυτόν μπορούμε να βρούμε και την μονάδα μέτρησης της επιτάχυνσης, η οποία στο SI δεν είναι κάποια καινούργια μονάδα, αλλά προκύπτει από τον ορισμό, δηλαδή θα είναι μονάδες ταχύτητας, μέτρα ανά σεκόντ, στον αριθμητή προς μονάδες χρόνου, στον παρονομαστή. Θα βάλω και μια μονάδα εδώ για να κάνω πιο εύκολα το σύνθετο κλάσμα απλό με τον τρόπο που γνωρίζετε. Άρα μονάδα μέτρησης
είναι το 1 μέτρο ανά σεκόντ τετράγωνο στο SI. Διανυσματικά τώρα η επιτάχυνση σαν διάνυσμα είναι πάντα ίδιας φοράς και διεύθυνσης, άρα ίδιας κατεύθυνσης με το διάνυσμα της μεταβολής της ταχύτητας. Εντάξει, αυτό εδώ το σύμβολο, τα δύο βελάκια ίδιας φοράς δηλώνω ότι το α διάνυσμα και το δβ διάνυσμα έχουν πάντα ίδια κατεύθυνση. Από αυτό προκύπτει και το εξής: εάν η μεταβολή της ταχύτητας είναι θετική, τότε το α είναι και αυτό θετικό. Εάν η μεταβολή της ταχύτητας είναι αρνητική, τότε το α είναι και αυτό αρνητικό. Ωραία. Λοιπόν, και πώς μπορώ να υπολογίσω επιτάχυνση? Ένας τρόπος είναι κατευθείαν από τον ορισμό, εάν ανοίξω τα ΔΒ και ΔΤ, εάν ανοίξω τις μεταβολές δηλαδή, τότε προκύπτει και το εξής, ότι η τιμή της επιτάχυνσης, η αλγεβρική τιμή, είναι ΔΒ, δηλαδή Β τελικό, μείον Β αρχικό, προς τις αντίστοιχες χρονικές στιγμές, Τ τελικό, μείον Τ αρχικό. Από τον τύπο αυτόν τώρα γίνεται σαφές ότι αν γνωρίζω δύο ζεύγη τιμών ταχύτητας χρόνου, δύο ζεύγη τιμών ταχύτητας χρόνου, Β τελικό και Τ τελικό και Β αρχικό και Τ αρχικό, τότε μπορώ να υπολογίσω την τιμή της επιτάχυνσης που έχει ένα σώμα. Παράδειγμα, ας θεωρήσουμε ένα σώμα το οποίο εκτελεί ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση εδώ πέρα και την T0 ίσον 0 έχει ταχύτητα V0 ίσον 10 μέτρα το δευτερόλεπτο και κάποια μεταγενέστερη χρονική στιγμή την T1 ίσον 10 σεκόντ έχει ταχύτητα 20 μέτρα το δευτερόλεπτο. Ωραία. Το σώμα εκτελεί, θα θεωρήσουμε ότι εκτελεί ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση. Να βρεθεί η επιτάχυνση. Πόσο είναι το α? Λοιπόν, δεν έχω παρά να εφαρμόσω τις τιμές που βρήκα σε αυτόν εδώ τον τύπο, τις τιμές που μου δίνει η εκφώνηση, οπότε έχουμε το εξής απάντηση. Α ίσον V τελικό, που εδώ το V τελικό θα είναι, συγγνώμη εδώ δεν το έγραψα, V1 ίσον 20, το V1. Ωραία. Μείον το V αρχικό, που εδώ το V αρχικό είναι το V0. Προς τις αντίστοιχες χρονικές στιγμές, προς T1 μείον T0. Βάζω τους αριθμούς πάνω, V1 είναι 20, το V0 είναι 10, το T1 είναι 10, μείον το T0 που είναι 0. Άρα έχω 10 προς 10. Άρα η επιτάχυνση εδώ προκύπτει 1 μέτρο ανά σεκόντ τετράγωνο. Ωραία. Άρα, ξανατονίζω, γνωρίζοντας δύο ζεύγη τιμών ταχύτητας χρόνου μπορώ να υπολογίσω την επιτάχυνση. Λοιπόν, τώρα, αφού η ταχύτητα μεταβάλλεται στην ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση, μπορώ να έχω δύο περιπτώσεις. Δηλαδή, μία περίπτωση η ταχύτητα να αυξάνεται, οπότε μιλάμε για επιταχυνόμενη κίνηση, και στη δεύτερη περίπτωση η ταχύτητα να μειώνεται, οπότε μιλάμε για επιβραδυνόμενη κίνηση. Πρώτη περίπτωση. Αυτή είναι γνωστή ως ευθύγραμμη ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση.
επιταχυνόμενη. Στην περίπτωση αυτή το μέτρο της ταχύτητας αυξάνεται. Το μέτρο της ταχύτητας αυξάνει. Και τονίζω πάλι το μέτρο, εντάξει, όχι απαραίτητα η αλγεβρική τιμή. Εδώ πέρα τώρα, σε αυτήν την περίπτωση, πώς καταλαβαίνω αν έχω επιταχυνόμενη κίνηση? Μπορώ να το καταλάβω ως εξής. Το διάνυσμα της επιτάχυνσης θα έχει την ίδια φορά με το v αρχικό, με την αρχική ταχύτητα, ή ένας άλλος πιο γρήγορος τρόπος είναι ο εξής. Κοιτάω τα πρόσημα της επιτάχυνσης και της αρχικής ταχύτητας. Στην περίπτωση της επιταχυνόμενης κίνησης, α και v αρχικό έχουν ίδιο πρόσημο. Ίδιο πρόσημο. Ωραία. Λοιπόν, και η δεύτερη περίπτωση είναι η περίπτωση της ευθύγραμμης ομαλά επιβραδυνόμενης κίνησης. Στην περίπτωση αυτή το μέτρο της ταχύτητας μειώνεται. Ευθύγραμμη ομαλά επιβραδυνόμενη κίνηση. Το μέτρο της ταχύτητας εδώ μειώνεται. Το μέτρο της ταχύτητας μειώνεται. Άρα έχω επιβράδυνση. Πώς μπορώ να καταλάβω πότε έχω επιβράδυνση? Το α και η αρχική ταχύτητα έχουν αντίθετες φορές. Α και β αρχικό έχουν αντίθετη φορά, ή πιο εύκολα και πιο γρήγορα το α, η αλγεβρική τιμή του α και η τιμή της αρχικής ταχύτητας έχουν αντίθετα πρόσημα. Έχουν αντίθετα πρόσημα. Τα τονίζω αυτά εδώ πέρα, παιδιά, γιατί υπάρχει μια παρανόηση στους μαθητές και θα ανοίξω και την κάμερα εδώ. Υπάρχει η εξής παρανόηση, προσέξτε με, ότι α θετικό σημαίνει επιταχυνόμενη κίνηση και ότι α αρνητικό σημαίνει επιβραδυνόμενη κίνηση. Δεν ισχύει αυτό πάντα. Εντάξει, το αν έχω επιβραδυνόμενη ή επιταχυνόμενη κίνηση θα το βλέπω από τα διανύσματα ή από το πρόσημο, το σχετικό πρόσημο μεταξύ του α, της τιμής του α και της αρχικής ταχύτητας. Αν α και β αρχικό έχουν ίδιο πρόσημο, για παράδειγμα είναι και τα δύο θετικά ή είναι και τα δύο αρνητικά, τότε μιλάμε για επιταχυνόμενη κίνηση. Η ταχύτητα κατά μέτρο αυξάνει δηλαδή. Εντάξει. Και αν τα α και β αρχικό έχουν αντίθετες φορές, ωραία, τα διανύσματα, τότε μιλάμε για επιβραδυνόμενη κίνηση. Ή πιο απλά, αν το α και το β αρχικό έχουν αντίθετα πρόσημα, τότε μιλάμε για επιβράδυνση. Ωραία. Για παράδειγμα το α να είναι θετικό και η αρχική ταχύτητα να είναι αρνητική. Εντάξει, τότε μιλάμε για επιβραδυνόμενη κίνηση. Άρα προσέξτε, δεν ισχύει ότι α θετικό ίσον επιταχυνόμενη κίνηση, α αρνητικό ίσον επιβραδυνόμενη κίνηση. Αυτό ισχύει μόνο όταν η φορά κίνησης είναι προς τα δεξιά. Εντάξει. Αν είναι προς τα αριστερά δεν ισχύει, ισχύει το ανάποδο. Λοιπόν, ωραία. Το τονίσαμε αυτό και να το προσέξετε. Τι γίνεται όμως όταν το β αρχικό είναι 0, τότε δεν μπορώ να συγκρίνω πρόσημα, τότε το σώμα θα κάνει αναγκαστικά επιταχυνόμενη κίνηση. Εντάξει, αν α θετικό θα κινηθεί προς τα
δεξιά θα επιταχυνθεί προς τα δεξιά, αν α αρνητικό θα επιταχυνθεί προς τα αριστερά. Το λέω γιατί αν το v αρχικό είναι 0, τότε δεν μπορώ να συγκρίνω τα πρόσημα. Εντάξει, δεν έχει πρόσημο. Ωραία, τότε αναγκαστικά θα κάνει επιταχυνόμενη κίνηση. Δεν έχει ταχύτητα για να μειωθεί. Εντάξει παιδιά. Και πάμε παρακάτω. Αφού το ξεκαθαρίσαμε αυτό, θα κλείσω το βίντεο τώρα, θα κλείσω την κάμερα και θα μιλήσουμε για την εξίσωση της ταχύτητας. Η εξίσωση της ταχύτητας είναι μία εξίσωση η οποία μου δίνει την ταχύτητα κάθε χρονική στιγμή. Εξίσωση ταχύτητας. Έστω ένα σώμα το οποίο εκτελεί ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση και την την αρχική χρονική στιγμή έχει ταχύτητα v αρχικό. Έστω τώρα μία μεταγενέστερη χρονική στιγμή t, γενική t, όπου το σώμα έχει αποκτήσει ταχύτητα v, κινούμενο σε όλη την κίνηση με σταθερή επιτάχυνση α. Ωραία. Θέλω εγώ να βρω μία σχέση η οποία να μου δίνει το v σε συνάρτηση με το χρόνο t. Ωραία. Θεωρώντας ως δεδομένα το α, το v αρχικό και το t αρχικό. Οπότε τι θα κάνω, θα πάω στον ορισμό α ίσον v τελικό μείον v αρχικό προς t τελικό μείον t αρχικό και θα αντικαταστήσω τα δεδομένα μου. Λοιπόν, οπότε θα έχω α ίσον t τελικό ποιο είναι εδώ, είναι το t, μείον v αρχικό ποιο είναι, v τελικό ποιο είναι εδώ, είναι το v, μείον v αρχικό προς t τελικό που είναι το t μείον t αρχικό. Θα κάνω χιαστή, θεωρήστε νοητά μία μονάδα εδώ, οπότε κάνω χιαστή και έχουμε ότι α επί t μείον t αρχικό ίσον v μείον v αρχικό. Και αν πάω το v αρχικό από την άλλη μεριά θα αλλάξει πρόσημο και λύσω ως προς v, βρίσκω το ζητούμενο που είναι η εξίσωση της ταχύτητας, η οποία είναι v ίσον v αρχικό συν α επί t μείον t αρχικό. Και αυτό ήταν που έψαχνα, δηλαδή την ταχύτητα μία τυχαία χρονική στιγμή, την ταχύτητα v, μία τυχαία χρονική στιγμή σε συνάρτηση με τον χρόνο t. Εντάξει, λοιπόν αυτό μας θυμίζει κάτι, μας θυμίζει την εξίσωση θέση στην ευθύγραμμη ομαλή κίνηση. Αυτό συμβαίνει γιατί τα μαθηματικά, η μαθηματική τεχνολογία από πίσω είναι η ίδια. Εντάξει, μόνο τα σύμβολα αλλάζουν εδώ πέρα, οπότε και η χρήση της έχει παρόμοιες τεχνικές. Δηλαδή η εξίσωση αυτή μας δίνει την ταχύτητα για κάθε χρονική στιγμή και ανάποδα. Μπορώ να βρω ποια χρονική στιγμή το σώμα έχει κάποια γνωστή ταχύτητα. Επιπλέον τώρα από εδώ, αυτός είναι ο πιο γενικός τύπος, μπορώ να πάω και σε πιο απλές μορφές. Για παράδειγμα, αν t αρχικό είναι 0 που συμβαίνει αρκετά συχνά, τότε ο τύπος γίνεται λίγο πιο απλός. Θα έχουμε v ίσον v αρχικό συν α επί t. Αν τώρα επιπλέον t αρχικό 0 και v αρχικό είναι 0, τότε απλοποιείται ακόμα περισσότερο ο τύπος και έχουμε v ίσον α επί t. Ωραία. Πιο συχνά συναντάμε αυτόν εδώ τον τύπο με t αρχικό ίσον 0. Δεν ξεχνάμε όμως τον γενικό τύπο, εντάξει, που έχει και το t αρχικό εδώ πέρα, κυρίως σε σύνθετες κινήσεις όπου έχω πολλές
κινήσεις που αλλάζουν μέσα στο πρόβλημα. Λοιπόν, εδώ τώρα τι μπορώ να πάρω από την εξίσωση ταχύτητας? Μπορώ, αν μου δίνεται η εξίσωση ταχύτητας, κατευθείαν να καταλάβω ποιο είναι το V αρχικό και ποιο είναι το α. Παράδειγμα, σώμα εκτελεί ευθύγραμμη ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση με εξίσωση ταχύτητας V ίσον 4 συν 2 επί T, όπου η εξίσωση είναι γραμμένη σε μονάδες SI και T αρχικό είναι 0. Το ερώτημα είναι το εξής: πώς είναι η V αρχική, η αρχική ταχύτητα, και πώς είναι η επιτάχυνση? Λοιπόν, μπορώ κατευθείαν, αφού μιλάμε για T αρχικό 0, να συγκρίνω την σχέση που μας δίνει η εκφώνηση με τον θεωρητικό τύπο, με αυτόν εδώ, εντάξει, και κατευθείαν με σύγκριση να βρω τα ζητούμενα. Πράγματι, απάντηση: γράφω τον θεωρητικό τύπο V ίσον V αρχικό συν α επί T και από κάτω γράφω τον τύπο που μας δίνει η άσκηση V ίσον 4 συν 2 επί T. Συγκρίνοντας τώρα πάνω κάτω βλέπω τα εξής: ότι η V αρχική είναι το 4 και το α που είναι ο συντελεστής του T είναι το 2. Άρα από σύγκριση προκύπτει ότι V αρχική είναι 4 μέτρα ανά σεκόντ και η επιτάχυνση α είναι 2 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο. Κατευθείαν δηλαδή μπορεί να βρει κάποιος αυτές τις δύο πληροφορίες. Από εκεί και πέρα μπορεί να ζητείτε η ταχύτητα σε διάφορες χρονικές στιγμές, οπότε βάζω το αντίστοιχο T και βρίσκω ταχύτητα. Αυτά μέχρι στιγμής. Σε επόμενο βίντεο θα δούμε τα διαγράμματα στην κίνηση αυτή και συγκεκριμένα το διάγραμμα επιτάχυνσης χρόνου και διάγραμμα ταχύτητας χρόνου. Γεια σας.